Το πιο δύσκολο πράγμα είναι να κουβαλάς τη σούπα χωρίς να χυθεί κάτω. Cosmonauts, it's not just a lesson, it's your journey. Βροχερός και κρύος ο καιρός σήμερα στο βουνό. Εγώ μαζί με τον Παύλο είμαστε στο αυτοκίνητο και πηγαίνουμε στο κέντρο του χωριού. Πίσω μας βλέπεις μια τεράστια κατσαρόλα με καυτή σούπα. Ναι, χρειάζονται 2 άτομα για να κουβαλήσουν αυτήν την κατσαρόλα που έχει μέσα περίπου 60 λίτρα σούπας. Όμως, πού βρισκόμαστε και γιατί μαγειρέψαμε τόσο πολύ φαγητό, θα σου το πω αμέσως. Δώσε μου λίγο χρόνο να ανάψω την ξυλόσομπα, γιατί σε λίγο αυτή η αίθουσα θα γεμίσει με ανθρώπους. Η Ελλάδα, εκτός από τα ωραία νησιά και τις όμορφες παραλίες, έχει και πολύ ωραία βουνά. Το πιο γνωστό βουνό είναι ο Όλυμπος, όπου σύμφωνα με τη μυθολογία ζούσαν οι αρχαίοι θεοί. 2 είναι οι βασικές οροσειρές της χώρας. Η οροσειρά της Ροδόπης και η οροσειρά της Πίνδου. Το χωριό μου βρίσκεται στην οροσειρά της Ροδόπης και το όνομά του είναι Κάτω Καριόφυτο. Το χωριό ανήκει στον Δήμο Ξάνθης. Το όνομά του δείχνει ότι έχει πολλές καρυδιές. Και αυτό είναι η αλήθεια. Δυστυχώς όμως έχει λίγους ανθρώπους. Οι μόνιμοι κάτοικοι είναι μόλις 20. Αυτό σημαίνει ότι σε μερικά χρόνια το χωριό θα ερημώσει. Για να μην συμβεί αυτό, μαζί με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Καριοφυτιανών κάνουμε δράσεις όπως η σημερινή. Δράσεις που φέρνουν χαρά και ζωή στο χωριό μας. Το χωριό είναι πανέμορφο. Βασικά τοπικά αξιοθέατα είναι το ποτάμι με τα αιωνόβια πλατάνια. Μια βόλτα δίπλα στο ποτάμι είναι αυτό που χρειάζεσαι τις μέρες που είσαι κουρασμένος ή στεναχωρημένος. Τα χρώματα και ο ήχος του νερού έχουν μαγικές ιδιότητες. Το άλλο αξιοθέατο είναι ο παραδοσιακός νερόμυλος. Εδώ οι άνθρωποι κάνανε το αλεύρι τους. Ένας πολιτιστικός σύλλογος σε ένα ελληνικό χωριό είναι συνήθως μια εθελοντική ομάδα κατοίκων που έχει στόχο να κρατά ζωντανή την τοπική παράδοση και να ενώνει την κοινότητα. Διάφορες δράσεις ενός τέτοιου συλλόγου είναι τα πανηγύρια, τα φεστιβάλ, ακόμη και η δημιουργία τοπικών προϊόντων. Σήμερα η δική μας δράση έχει τίτλο «Περιμένοντας τα Χριστούγεννα στο Κάτω Καριόφυτο». Για πάμε να κάνουμε μια άσκηση τώρα. Θα σου δείξω την αφίσα της εκδήλωσης και εσύ θα προσπαθήσεις να καταλάβεις τι θα κάνουμε. Αρχικά έχουμε μια καντίνα που προσφέρει ζεστό κρασί στους καλεσμένους. Οι κάτοικοι του χωριού ετοίμασαν επίσης τοπικά φαγητά όπως τραχανάς, άγριο γούρνο, πατάτες και μανιταρόσουπα.
Όλα αυτά τα διατηρούμε ζεστά δίπλα στη φωτιά. Φυσικά έχουμε και χριστουγεννιάτικα γλυκά, όπως μελομακάρονα, κουραμπιέδες και κάτι ακόμη. Γνωρίζεις πώς λέμε αυτά τα γλυκά? Είναι γλυκά που κάνουν οι πόντοι. Ναι, ξέχασα να σου πω ότι οι κάτοικοι σε αυτό το χωριό είναι κυρίως πόντοι από την περιοχή της Τραπεζούντας. Γράψε μου στα σχόλια πώς λένε αυτά τα γλυκά. Συνεχίζουμε με τις δράσεις. Έχουμε περίπατο στη φύση. Βόλτα δηλαδή, με σκοπό να μάθει ο κόσμος την τοπική ιστορία και φύση. Οι περισσότεροι επισκέπτες είναι οικογένειες με παιδιά. Ξέρεις, μπορεί στην Ελλάδα να έχουμε μικρές πόλεις και χωριά κοντά στη φύση, αλλά οι άνθρωποι δεν είναι πολύ εξοικειωμένοι με τη φύση. Σήμερα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για τα παιδιά, ώστε να γνωρίσουν καλύτερα την ομορφιά της φύσης. Εδώ για παράδειγμα γνωρίζουμε τα βρύα. Μυρίστε το, πιάστε το. Μυρίζει φύση. Στη διαδρομή συζητάμε και για τα παραδοσιακά σπίτια του χωριού. Όλα χτισμένα από ξύλο και πέτρα. Λίγο πιο κάτω θα δούμε και την εκκλησία του χωριού, αφιερωμένη στον Άγιο Γεώργιο. Νομίζω είναι ώρα να χτυπήσουμε την καμπάνα. Σιγά σιγά επιστρέφουμε πίσω όμως, γιατί υπάρχει ένα εργαστήριο για τα παιδιά. Εκεί θα φτιάξουν έργα τέχνης με υλικά από τη φύση, όπως φύλλα και κλαδιά. Και φυσικά, σε μία εκδήλωση όπως αυτή, δεν λείπει το φαγητό, η μουσική και ο χορός. Σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω το εξής. Στη Θράκη, την περιοχή εδώ, όταν βρεθείς σε ένα πανηγύρι, σε ένα γάμο, σε μια δημόσια γιορτή, θα ακούσεις πολλές μουσικές. Θα δοκιμάσεις πολλά φαγητά και θα χορέψεις πολλούς χορούς. Αυτό γιατί η κοινότητά μας είναι πολυπολιτισμική και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Πάμε να πάρουμε μια γεύση. Με αυτή την ωραία εικόνα κλείνει και αυτό το βίντεο. Σε ένα μικρό χωριό, με λίγους ανθρώπους αλλά μεγάλη καρδιά, καταλαβαίνεις τι σημαίνει κοινότητα. Όσο υπάρχουν άνθρωποι που μαγειρεύουν μαζί, περπατούν μαζί, γελάνε μαζί, το χωριό δεν ερημώνει. Ζει. Και εμείς θα συνεχίσουμε να το κρατάμε ζωντανό. Εις το επανειδήν.